Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε τουλουμπάκια. Διαχρονικό γλυκό, εύκολο. Πάμε να σας δείξω τη συνταγή, όμως πριν σας τη δείξω μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας. Μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή. Πάμε να ξεκινήσουμε από το σιρόπι μας. Θα βάλουμε 400 γραμμάρια νερό. Εγώ έχω βάλει καυτό για πιο γρήγορα. 600 γραμμάρια ζάχαρη. Ανάβουμε τη φωτιά. Μερικές σταγόνες λεμόνι. Θα ανακατέψουμε. Και από την ώρα βρασμού μετράμε 6 λεπτά και σβήνουμε τη φωτιά. Λοιπόν, 6 λεπτά μετά είμαστε έτοιμοι. Αποσύρουμε. Θα το αφήσουμε να κρυώσει καλά. Έτσι, αν βιάζεστε και θέλετε να κρυώσει γρήγορα, εννοείται ότι μεταφέρετε σε ένα άλλο μπολ. Σίγουρα έτσι θα κρυώσει καλύτερα. Και τώρα πάμε να φτιάξουμε τη ζύμη μας. Λοιπόν, έχουμε 250 γραμμάρια νερό. 250 γραμμάρια αλεύρι σκληρό για τσουρέκι. 50 γραμμάρια βούτυρο. Μία τσιμπιά αλάτι. 2 βανίλιες. Ξεκινάμε ανακάτεμα. Εγώ έβαλα καυτό το νερό. Εσείς αν το βάλετε κρύο θα πρέπει να ρίξετε το βούτυρο και το νερό για να μπορέσει να λιώσει το βούτυρό μας και μετά θα βάλετε το αλεύρι, ναι. Χαμηλή φωτιά. Ιδανικό είναι αντικολλητική κατσαρόλα. Ανακατεύουμε τουλάχιστον για 2-3 λεπτά. Θέλουμε να φύγει τελείως η υγρασία από μέσα. Θέλουμε δηλαδή ένα ζυμάρι σφιχτό. Ωραία. Μεταφέρουμε τη ζύμη μας. Βλέπετε. Έχουμε μία πάρα πολύ σφιχτή ζύμη. Αυτό θέλουμε γιατί θα πέσουν αυγά μέσα και θα το μαλακώσουν. Έχουμε βάλει, όπως σας είπα, καυτό το ζυμάρι μέσα στο μιξεράκι και το χτυπάμε για να κρυώσει. Επειδή είναι σημαντικό αυτό, βλέπετε η ζύμη είναι πολύ σφιχτή. Εφόσον έχει κρυώσει η ζύμη μας, βλέπετε δεν βγάζει άχνο πλέον, θα αρχίσουμε να ρίχνουμε ένα αυγό. Έτσι, θέλουμε να πάρει 4, είναι ιδανικό. Μόλις ενσωματώνεται το ένα, συνεχίζουμε με το επόμενο. Ρίχναμε και το τρίτο αυγό. Λοιπόν, βλέπετε η ζύμη μας πως έχει γίνει.
Είναι σφιχτή ακόμα, οπότε θέλουμε άλλο ένα αυγό. Το ιδανικότερο είναι να πάρει 4 αυγά. Και είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε η ζύμη πως είναι πλέον. Είναι σφιχτή αλλά όχι νερουλή. Θα μεταφέρουμε σε κορνέ. Όπως βλέπετε μεταφέραμε τη ζύμη μας σε κορνέ και τώρα πάμε να τελειώσουμε τα τουλουμπάκια μας. Σε ένα κατσαρολάκι βάζουμε σπορέλαιο, να έχει λίγο αρκετό και ξεκινάμε. Προσέχτε, είναι σημαντικό να μην έχετε πολύ φωτιά, έτσι, δεν θέλουμε δηλαδή να σκάσουν και να ψηθούν απ' έξω και από μέσα να είναι ομά. Ανακατεύουμε συνέχεια, βλέπετε παίρνουν σιγά σιγά ένα ωραίο χρώμα. Και όταν είναι έτοιμα αφαιρούμε και τα βάζουμε στο σιρόπι. Κατευθείαν. Συνεχίζουμε. Έτσι, σιγά σιγά να πάρουν χρώμα, να ψηθούν και από κάτω, να ψηθούν δηλαδή και από μέσα αλλά και γύρω γύρω. Δεν βιαζόμαστε. Βλέπετε, σιγά σιγά τηγανίζονται. Αυτό θέλουμε. Εάν τους βάλετε πολύ φωτιά θα σκάσουν, θα ανοίξουν και θα ροφήξουν πολύ η σιρόπι μέσα, πράγμα που δεν το θέλουμε. Έτσι, βλέπετε, σιγά σιγά και γίνονται φανταστικά. Λοιπόν, θα προχωρήσω εγώ τώρα και με τα υπόλοιπα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!